Νόμιζες ότι μετά από ένα επιτυχημένο πάρτι όλα τελειώνουν. Σωστά, νόμιζες. Η Almost Famous Team Event επιστρέφει και παρουσιάζει τον μηδενιστή. Μέρος, Grand Café στην Αμμουδάρα. Ημερομηνία, Σάββατο 22 Ιουνίου. Ώρα έναρξης, 9. Μέγας χορηγός, Πρατήριο Υγρών Καυσίμων, Μαυράκης Γιάννης. Λεωφόρος Κνουσού 106. Χορηγή Εδέμ Island Beach Park. Car Audio Σταυρακάκης. Κομμωτήρια Σέκτο. Ζιγκολό Fashion. G-Spot Tattoo. Emmy Apartments. Μεζεδοπολείο Η Αγορά. Άμα ήταν μια ζωγραφιά ο κόσμος όλος θα ζωγράφιζα λουλούδια, δεν θα υπήρχε δρόμος. Το Show Icy Summer Tour συνεχίζεται με το καλύτερο πάρτι της Αθήνας στο Ηράκλειο. Special guest μηδενιστής. Στα Dex DJ Young. Warm up Χάρης Σταματάκης. Street dancers και live Zumba show with Cindy Morales and Sexy Angels. Είσοδος με ποτό 10 ευρώ. Προπόληση εισιτηρίων στα καταστήματα των χορηγών. Hosted by Ανδρέας Μαυράκης. Με την υποστήριξη του Υδρόγειος 106,9.